σετάρεις άσχημα μια ομάδα σαν την Γαλλική σε 5 δευτερόλεπτα σε έχει χτυπήσει το transition. Και πολύ καλή προσωπική άμυνα. Μπουσελέ, θα χαθεί η επίθεση και ο Ολυμπιακός έπαιξε καλή άμυνα. Πίεση πάνω στο Σλουκά από τον Λάιτη. Σκρίν από τον Μάρτιν. Baseline παιχνίδι, χαμένο πέναλτι. Νάτος ο Μάρτιν απέναντι στο θηρίο. Με ενδιασμό. Γυριθρόλευκη. Παπα-Νικολάου. Παίρνει το screen. Τα ίδια ακριβώς. Απλά εδώ είχε την υπομονή. Γιατί ο τζόγος δεν είναι. Σλούκας επίδειξη ψηλή. Έχει φτάσει τους 11. 6 μαζεμένοι στην τρίτη περίοδο. Μακίσικ. Πάλι αλλαγές από τη στιγμή που δεν υπάρχει ο φολ. Υπάρχουν in der Trainingshalle von Alba, sind dann mit dem Mannschaftsbus von Alba Berlin hierher gekommen. Die Spieler von Alba dagegen sind mit ihren Privatautos da, jeder einzeln für sich. So Linde gesehen, der Wurf, das ist noch ein Manko, da muss er dran arbeiten. Athletisch, wirklich gut, hat ein tolles Auge, bringt alle Voraussetzungen mit, aber der Wurf, der muss noch kommen. Τον Λακόμ, το 30χρονο, πολύπειρο. Guard forward στο πρώτο λάθος. Λούκας. Φαίνει screen. Γρήγορα στον Πρίντεζη μόλις είδε την άμυνα να διπλώνει. Εξαιρετικό διάβασμα από τους παίκτες του Ολυμπιακού. Το καλάθι μπήκε. Δεύτερη ευκαιρία με το επιθετικό rebound του Πρίντεζη. Ξανά από την αρχή. Λούκας της καστή. Φάγε την προσποίηση. Και τον έκανε εκεί το Λάιτι. Σε αυτόν τον Πρίντεζη χαμηλά. Πολύ καλή άμυνα από τον Λαϊτή, παρότι είχε μειονέκτημα εκεί. Άρισον βάζει την μπάλα κάτω, αλλάζει. Δώσ' του step back και πάρ' του την ψυχή. Λούκας ξανά. Η ασύνηση δούλεψαν όμως τα block-out μετά το άστοχο σουτ από τον Γιαμπουσέλε. Λούκας για δύο, σήμα κατά τεθέντα. Zum Korb. Με τους Ελέσσους μάδεψε στο γάμο του Καραγκίζου που λέγαμε παλιά. Λούκας απέναντι στον goal διάβασε την επιθετική άμυνα στην άμυνα. 21-18 μέχρι στιγμής σαν να έχουν εμφανιστεί δύο διαφορετικές ομάδες. Σπανούλης. Αλλαγή ρυθμού, κερδίζει το χώρο. Τζένκινς. Το Χάρισον. Μαρτίν. Σπανούλης. Δείτε πως κλείνει η άμυνα επάνω του. Βεζένκοφ. Όμορφη συνεργασία είναι εκεί πάλι. Über den Trailer, also den nachkommenden großen Spieler angespielt, den hat die Defensive nicht so richtig im Auge gehabt, wie jetzt eben bei Johannes Thiemann. Zwei einfache Punkte für Alba Berlin. Με πρώτο και καλύτερο τον Τζένκινς. Μακίση, πήρε το screen. Johannes Thiemann hat einen sehr guten Distanzwurf. Probiert es nicht oft, aber wenn er es probiert, trifft er oft. Aber muss er eigentlich häufiger versuchen, um eben diese langen, großen, schweren Kerls mit rauszuziehen an die Dreierlinie, dass sie Respekt auf 10 Punkte Zähler. Jetzt auch für Granger.
Rums. Oh ja. Alba geht also in Führung. Olympiakos mit 14 Spielern zu diesem Test gekommen. Allerdings hat man uns gesagt, dass wahrscheinlich zwei davon nicht spielen werden. Also sie spielen mit einer normalen Rotation von 11 Akteuren. Halt einfach oft. Dann ist es toll anzuschauen und dann probiert man es halt mal und dann klappt es auch mal nicht. Das muss man ja versuchen. Wieder gute Verteidigungsarbeit von Maololo. Jetzt das Mismatch unterm Korb. Ja, schwer. Jetzt Giffey könnte das spielen, tut das aber jetzt in dieser Situation nicht. Lein wäre dann möglicherweise auch körperlich ein bisschen unterlegen. Αποτυπώνεται και στην επίθεση. Δύο φάσεις σχεδόν καρμπών. 37-25. Παπα-Νικολάου. Λούκας, αλλαγή αυτόματα για να δούμε το μέσα μισμάτς. Υπάρχει ο Χόλ από πίσω και αλλάζει τα πάντα. Ο Ολυμπιακός όμως κυκλοφόρησε στην ομάδα του. Ο Χέις με την άμυνά του. Που επίσης έχει 0 πόντους και δεν έχει πάρει καν σουτ. Ένα ακόμα δείγμα πόσο σοβαρή ομάδα είναι η Βιλερμπάν. Φοβερό πως μόλις κάνει αυτή την κίνηση και πασάρει. Να βγει έξω. Για την ελληνική ομάδα. Παλικολάου παίρνει το screen, παίρνει αυτό στην απόθεση της γαλλικής ομάδας και το παιχνίδι στα ίσια. Μάρτιν. Screen πλαϊνό στον Μαγίση και εκεί θα βάλει. Distanzwurf, 31 Jahre alt, kommt aus Uruguay, hat in der vergangenen Saison mit Vitoria Baskonia die spanische Meisterschaft geholt, aber musste lange aussetzen wegen einem Achillessehnenriss. Möchte ein bisschen. Η Χαρκέλ, η τέτοια πράγματα είναι ρίσκο. Θα μείνει πίσω και θα σκεπάζει τα πάντα όπως και εδώ. Κοιτάξτε. Ο Παπα-Νικολάου, δείτε εδώ με μισό βήμα και βάζει τον αντίπαλο να φοβάται. Και να σκεφτεί ακόμα να πάει στο καλάθι. Και με αυτό ακριβώς momentum ξανά για πρώτη φορά την πρώτη περίοδο. Πάλι με τον Σλούκα να τρέχει την κατάσταση. Πάλι με τον Σλούκα να ελέγχει το ρυθμό. 25 χρόνια είναι αυτή η γαλλική ομάδα. Πόσες και πόσες φορές έξτρα πάσα για να πάρουν το ελεύθερο σου. Πού είναι οι παλιές κακές μέρες. Βάζαν το κεφάλι κάτω και τράκαρα στον τοίχο. Wieder die Führung. Darf man ja teilweise nicht vergessen, wie jung diese Alba-Mannschaft immer noch ist. Ne? Tim Schneider, Jonas Matisek zum Beispiel schon lange dabei, aber eigentlich ja immer noch relativ jung. Nunes verteidigen. Klasse. Und wieder das dran. Auch wenn es keine Pflichtspielpunkte waren, er ist jetzt angekommen, sagen wir mal. Im ersten Korb im Spiel, er ist da.